Μια κακή περίπτωση με ρίγες. Γραμμένο και εικονογραφημένο από τον David Shannon. Η Καμίλα Κρέμ λάτρευε τα φασόλια λίμα. Αλλά δεν τα έτρωγε ποτέ. Όλες οι φίλες της τα μισούσαν και ήθελε να ενταχθεί στην παρέα. Η Καμίλα ανησυχούσε πάντα για το τι σκέφτονταν οι άλλοι για εκείνη. Σήμερα ανησυχούσε ακόμα περισσότερο από το συνηθισμένο. Ήταν η πρώτη μέρα του σχολείου και δεν μπορούσε να αποφασίσει τι να φορέσει. Υπήρχαν τόσοι πολλοί άνθρωποι να εντυπωσιάσει. Δοκίμασε 42 ρούχα, αλλά κανένα δεν φαινόταν σωστό. Φόρεσε ένα όμορφο κόκκινο φόρεμα και κοίταξε στον καθρέφτη. Τότε ούρλιαξε. Η μητέρα της έτρεξε στο δωμάτιο και ούρλιαξε κι αυτή. «Θεέ μου», φώναξε. «Είσαι ολόκληρη καλυμμένη με ρίγες». Αυτό ήταν σίγουρα αλήθεια. Η Καμίλα ήταν ριγέ από την κορυφή έως τα νύχια. Έμοιαζε με ουράνιο τόξο. Η κυρία Κρέμ άγγιξε το μέτωπο της Καμίλα. «Νιώθεις καλά?» ρώτησε. «Νιώθω καλά», απάντησε η Καμίλα, «αλλά κοίταξε με μόνο». «Γύρνα πίσω στο κρεβάτι αυτή τη στιγμή», διέταξε η μητέρα της. «Δεν θα πας σχολείο σήμερα». Η Καμίλα ανακουφίστηκε. Δεν ήθελε να χάσει την πρώτη μέρα του σχολείου, αλλά φοβόταν τι θα έλεγαν τα άλλα παιδιά. Και δεν είχε ιδέα τι να φορέσει με αυτές τις τρελές ρίγες. Εκείνο το απόγευμα, ο Δόκτωρ Μπάμπλ ήρθε να εξετάσει την Καμίλα. «Πολύ ασυνήθιστο», αναφώνησε. «Δεν έχω ξαναδεί κάτι παρόμοιο. Έχεις βήχα, φτέρνισμα, καταρροή, πόνους, ρίγη, εξάψεις, ζάλι, υπνηλία, δύσπνοια ή ανεξέλεγκτες εισπάσεις». «Όχι», του είπε η Καμίλα. «Νιώθω καλά». «Λοιπόν», είπε ο Δόκτωρ Μπάμπλ, γυρίζοντας προς την κυρία Κρέμ, «δεν βλέπω κανένα λόγο για τον οποίο δεν πρέπει να πάει σχολείο αύριο. Ορίστε μια λυφή που θα βοηθήσει να καθαριστούν αυτές οι ραβδόσεις σε λίγες μέρες. Αν δεν συμβεί αυτό, ξέρετε που να με βρείτε». Και έφυγε. Η επόμενη μέρα ήταν μια καταστροφή. Όλοι στο σχολείο γέλασαν με την Καμίλα. Την αποκαλούσαν Καμίλα Κραγιόν και νύχτα του ζωντανού γλυφιτζουριού. Προσπάθησε όσο καλύτερα μπορούσε να συμπεριφέρεται σαν όλα να ήταν φυσιολογικά, αλλά όταν η τάξη είπε τον όρκο πίστης, οι ρίγες της έγιναν κόκκινες, άσπρες και μπλε και ξέσπασε σε αστέρια. Τα άλλα παιδιά το βρήκαν υπέροχο. Ένα φώναξε, «Ας δούμε μερικές μοβ βούλες». Όπως ήταν αναμενόμενο, η Καμίλα έγινε όλο μοβ βούλες. Κάποιος άλλος φώναξε, «Σακοθήκη», και ένα μοτίβο από τετράγωνα κάλυψε το δέρμα της. Σύντομα όλοι άρχισαν να φωνάζουν διαφορετικά σχήματα και χρώματα, και η καημένη Καμίλα άλλαζε κανάλια πιο γρήγορα από μικρομετόνο τι μπορείς να αλλάξεις κανάλια σε μια τηλεόραση. Εκείνο το βράδυ, τηλεφώνησε ο Κάπα Χάρμς, ο διευθυντής του σχολείου. «Λυπάμαι, κυρία Κρέμ», είπε. «Θα πρέπει να σας ζητήσω να κρατήσετε την Καμίλα στο σπίτι και να μην πάει σχολείο. Είναι απλώς μια μεγάλη απόσπαση της προσοχής και λαμβάνω τηλεφωνήματα από τους άλλους γονείς. Φοβούνται ότι αυτές οι ραβδόσεις μπορεί να είναι μεταδοτικές». Η Καμίλα ήταν τόσο αμήχανη. Δεν μπορούσε να πιστέψει ότι πριν από 2 μέρες όλοι τη συμπαθούσαν. Τώρα, κανείς δεν ήθελε να βρίσκεται στο ίδιο δωμάτιο μαζί της. Ο πατέρας της προσπάθησε να την κάνει να νιώσει καλύτερα. «Υπάρχει κάτι που μπορώ να σου φέρω, αγάπη μου?» ρώτησε. «Όχι, ευχαριστώ», αναστέναξε η Καμίλα. Αυτό που πραγματικά ήθελε ήταν ένα ωραίο πιάτο με φασόλια λίμα, αλλά είχαν γελάσει αρκετά μαζί της για μια μέρα. «Χίμιμι, λοιπόν, ναι, καταλαβαίνω», μουρμούρισε ο Δόκτωρ Μπάμπλ όταν τηλεφώνησε ο Κάπα Κρέμ την επόμενη μέρα. «Νομίζω ότι καλύτερα να φέρω τους ειδικούς. Θα έρθουμε αμέσως». Περίπου 1 ώρα αργότερα, ο Δόκτωρ Μπάμπλ έφτασε με 4 άτομα με μακριές άσπρες ρόμπες. Τους σύστησε στους καπαραγιοταμί, είμαστε ο Δόκτωρ Γκροπ, ο Δόκτωρ Σφουγγάρη, ο Δόκτωρ Κρίκετ και ο Δόκτωρ Γιάνγκ. Στη συνέχεια, οι ειδικοί άρχισαν να δουλεύουν με την Καμίλα. Έσφιξαν και τσιμπούσαν, χτύπησαν ελαφρά και έκαναν εξετάσεις. Ήταν πολύ άβολο. «Λοιπόν, δεν είναι η παροτίτιδα», κατέληξε ο Δόκτωρ Γκροπ. «Ούτε η ηλαρά», είπε ο Δόκτωρ Σφουγγάρη. «Σίγουρα όχι ανεμοβλογιά», πρόσθεσε ο Δόκτωρ Κρίκετ. «Ούτε ηλιακό έγκαυμα», είπε ο Δόκτωρ Γιάνγκ. «Δοκίμασε αυτά», είπαν οι ειδικοί. Ο καθένας της έδωσε ένα μπουκάλι γεμάτο με χάπια διαφορετικού χρώματος. «Πάρε ένα από το καθένα πριν τον ύπνο», είπε ο Δόκτωρ Γκροπ. Στη συνέχεια βγήκαν από την μπροστινή πόρτα, ακολουθούμενοι από τον Δόκτωρ Μπάμπλ. Εκείνο το βράδυ, η Καμίλα πήρε το φάρμακό της. Ήταν απέσιο.
Όταν ξύπνησε το επόμενο πρωί, ένιωθε διαφορετικά, αλλά όταν ντύθηκε, τα ρούχα της δεν τις έκαναν σωστά. Κοιτάχτηκε στον καθρέφτη και εκεί, να την κοιτάζει, ήταν ένα γιγάντιο, πολύχρωμο χάπι με το πρόσωπό της πάνω του. Ο Dr. Bumble έτρεξε αμέσως μόλις κάλεσε η κυρία Κρέμ. Αλλά αυτή τη φορά, αντί για τους ειδικούς, έφερε τους ειδικούς. Ο Dr. Gourd και ο Κάπα Μέλλον ήταν τα καλύτερα επιστημονικά μυαλά της χώρας. Για άλλη μια φορά, η Καμίλα δέχτηκε τσιμπήματα, κοίταξε και άκουσε. Οι ειδικοί κατέγραψαν πολλούς αριθμούς. Στη συνέχεια, μαζεύτηκαν και ψιθύρισαν. Ο Dr. Gourd μίλησε τελικά. «Μπορεί να είναι ιός», ανακοίνωσε με κύρος. Ξαφνικά, χνουδωτές μικρές μπάλες ιού εμφανίστηκαν παντού πάνω στην Καμίλα. «Ίσως κάποια μορφή βακτηρίου», είπε ο Κάπα Μέλλον. Ξεπήδησαν μικρές, στριφογυριστές ουρές βακτηρίων. «Ή μπορεί να είναι μύκητας», πρόσθεσε ο Dr. Gourd. Αμέσως, η Καμίλα ήταν καλυμμένη με κοιλίδες μύκητα διαφορετικού χρώματος. Οι ειδικοί κοίταξαν την Καμίλα και μετά ο ένας τον άλλον. «Πρέπει να επανεξετάσουμε αυτούς τους αριθμούς πίσω στο εργαστήριο», εξήγησε ο Dr. Gourd. «Θα σας καλέσουμε όταν μάθουμε κάτι». Αλλά οι ειδικοί δεν είχαν ιδέα, πόσο μάλλον μια θεραπεία. Μέχρι τότε, τα τηλεοπτικά νέα είχαν μάθει για την Καμίλα. Ρεπόρτερ από κάθε κανάλι βρίσκονταν έξω από το σπίτι της, λέγοντας την ιστορία, η παράξενη υπόθεση του απίστευτου παιδιού που αλλάζει. Σύντομα, ένα τεράστιο πλήθος είχε κατασκηνώσει στον μπροστινό γκαζόν. Οι κρέμες ήταν γεμάτες με κάθε είδους φάρμακα, από ψυχολόγους, αλλεργιολόγους, βοτανολόγους, διατροφολόγους, μέντιουμ, έναν γέρο μάγο, έναν γκουρού, ακόμη και έναν κτηνίατρο. Κάθε λεγόμενη θεραπεία απλώς επιδίνωνε την παράξενη εμφάνιση της καημένης Καμίλα, μέχρι που ήταν δύσκολο καν να την αναγνωρίσει κανείς. Έκανε ρίζες, μούρα, κρυστάλλους, φτερά και μια μακριά, γούνινη ουρά. Αλλά τίποτα δεν έπιανε. Μια μέρα, μια γυναίκα που αυτοαποκαλούνταν περιβαλλοντική θεραπεύτρια ισχυρίστηκε ότι μπορούσε να θεραπεύσει την Καμίλα. «Κλείσε τα μάτια σου», είπε. «Ανάπνευσε βαθιά και γίνε ένα με το δωμάτιό σου». «Μακάρι να μην το είχες πει αυτό», μου γκρίζει η Καμίλα. Σιγά σιγά, άρχισε να λιώνει στους τοίχους του δωματίου της. Το κρεβάτι της έγινε το στόμα της, η μύτη της μια συρταριέρα και 2 πίνακες ήταν τα μάτια της. Η θεραπεύτρια ούρλιαξε και έφυγε τρέχοντας από το σπίτι. «Τι θα κάνουμε», φώναξε η κυρία Κρέμ. «Η κατάσταση χειροτερεύει όλο και περισσότερο». Άρχισε να κλαίει με λυγμούς. Εκείνη τη στιγμή, ο κύριος Κρέμ άκουσε ένα σιγανό χτύπημα στην μπροστινή πόρτα. Την άνοιξε και εκεί στεκόταν μια ηλικιωμένη γυναίκα, τόσο παχουλή και γλυκιά όσο μια φράουλα. «Με συγχωρείτε», είπε χαρούμενα. «Αλλά νομίζω ότι μπορώ να βοηθήσω». Μπήκε στο δωμάτιο της Καμίλα και κοίταξε τριγύρω. «Θεέ μου», είπε κουνώντας το κεφάλι της. «Αυτό που έχουμε εδώ είναι μια άσχημη περίπτωση με ρίγες. Μία από τις χειρότερες που έχω δει ποτέ». Έβγαλε ένα δοχείο με μικρά πράσινα φασόλια από την τσάντα της. «Ορίστε», είπε. «Αυτά μπορεί να κάνουν τη δουλειά». «Είναι μαγικά αυτά τα φασόλια», ρώτησε η κυρία Κρέμ. «Ω, Θεέ μου, όχι», απάντησε η ευγενική ηλικιωμένη γυναίκα. «Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Αυτά είναι απλά φασόλια λίμα». «Στοιχηματίζω ότι θα θέλατε μερικά, έτσι δεν είναι?» ρώτησε την Καμίλα. Η Καμίλα ήθελε ένα μεγάλο, γεμάτο πιάτο φασόλια λίμα περισσότερο από οτιδήποτε άλλο, αλλά φοβόταν να το παραδεχτεί. «Μπαπ», είπε. «Σε κανέναν δεν αρέσουν τα φασόλια λίμα, πόσο μάλλον σε εμένα». «Ω, Θεέ μου», είπε η ηλικιωμένη γυναίκα με θλίψη. «Υποθέτω ότι έκανα λάθος για σένα». Έβαλε τα φασόλια πίσω στην τσάντα της και ξεκίνησε προς την πόρτα. Η Καμίλα παρακολούθησε την ηλικιωμένη γυναίκα να απομακρύνεται. Αυτά τα φασόλια θα ήταν τόσο νόστιμα. Και το να την κοροϊδεύουν επειδή τα έφαγε δεν ήταν τίποτα, σε σύγκριση με όσα είχε περάσει. Τελικά δεν άντεξε. «Περίμενε», φώναξε. «Η αλήθεια είναι, αλλά τρέβω πολύ τα φασόλια λίμα». «Το νόμιζα κι εγώ», είπε η ηλικιωμένη γυναίκα με ένα χαμόγελο. Πήρε μια χούφτα φασόλια και τα έβαλε στο στόμα της Καμίλα. Μη, είπε η Καμίλα. Ξαφνικά, τα κλαδιά, τα φτερά και οι σγουρές ουρές άρχισαν να εξαφανίζονται. Έπειτα, όλο το δωμάτιο στροβιλίστηκε. Όταν σταμάτησε, εκεί στεκόταν η Καμίλα και όλα επέστρεψαν στο φυσιολογικό. «Γιατρεύτηκα», φώναξε. «Ναι», είπε η ηλικιωμένη γυναίκα.
Ήξερα ότι ο πραγματικός ο εαυτός ήσουν κάπου εκεί μέσα. Χτύπησε την Καμίλα στο κεφάλι. Έπειτα βγήκε έξω και εξαφανίστηκε μέσα στο πλήθος. Μετά, η Καμίλα δεν ήταν ακριβώς η ίδια. Μερικά παιδιά στο σχολείο έλεγαν ότι ήταν περίεργη, αλλά εκείνη δεν έδινε καθόλου σημασία. Έτρωγε όσα φασόλια λίμα ήθελε και δεν είχε ποτέ ξανά ούτε μια πινελιά ρίγες. Ευχαριστώ που ακούσατε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στα σχόλια παρακάτω και να εγγραφείτε αν σας αρέσει αυτό το βιβλίο.